Το Xiaomi Mi 5 ήταν η ναυαρχίδα της κινέζικης εταιρείας για το πρώτο μισό του 2016, αλλά τόσο η μέτρια πορεία του στην αρχή, όσο και η νέα πολιτική που άρχισε να καθιερώνεται από ολοένα και περισσότερους κατασκευαστές και θέλει βελτιωμένες εκδόσεις ένα εξάμηνο και όχι ανά έτος, ανάγκασε τη Xiaomi να ετοιμάσει γρήγορα τον εγκαταστάτη του που δεν είναι άλλος από το Xiaomi Mi 5S. Είμαι ο Βαγγέλης Πινάς και ήρθε η ώρα για το αναλυτικό review του Xiaomi Mi 5S. Πρωτού όμως προχωρήσουμε στο review, ας δούμε εντάχει τα περιεχόμενα της ανανεωμένης συσκευασίας, στην οποία πέρα από τη συσκευή βρίσκουμε ένα εγχειρίδιο χρήσης και ένα κουτάκι το οποίο φιλοξενεί στην επιφάνειά του το εργαλείο αφαίρεσης SIM και στο εσωτερικό του τόσο το USB Type-C καλώδιο, όσο και τον ταχυφορτιστή τεχνολογίας Quick Charge 3. Σε σχέση με το Mi 5, η νέα συσκευή της Xiaomi είναι 1 χιλιοστό πιο παχιά και 15 γραμμάρια πιο βαριά, ενώ το threading glass που υπήρχε στην πλάτη του Mi 5 έχει δώσει θέση του στο μεταλλικό unibody σώμα, το οποίο διακόπτεται μόνο από τις ευδιάκριτες γραμμές της κεραίας. Ενώ πέρα από το σώμα, ακόμη και τα φυσικά πλήκτρα στολίζονται από diamond cut άκρες. Η επιλογή αυτή δεν έγινε με γνώμονα μόνο το κόστος, αλλά και επειδή η γυάλινη επιφάνεια στην πλάτη ήταν και αδύναμος κρίκος της αντοχής του Mi 5. Κάτι που είχε αναγκάσει τη συσκευή να κουβαλάει την ταμπέλα του εύθραυστου από την αρχή της ζωής της. Ενώ η διπλή κυρίτωση της πλάτης είναι περισσότερο στρογγυλωμένη σε σχέση με το Mi 5, προσφέροντας πιο φυσικό και ευχάριστο κράτημα. Στο κάτω μέρος της συσκευής συναντάμε τη USB Type-C θύρα φόρτισης που ενσωματώνει ολοένα και περισσότερα smartphones, η οποία εκτός από τη μεγαλύτερη ταχύτητα που προσφέρει για τη μεταφορά αρχείων, λύνει και το αιώνιο πρόβλημα με τα USB καλώδια, αφού μπορούμε να τα εισάγουμε και από τις δύο πλευρές. Ακριβώς δίπλα υπάρχει το μονοφωνικό ηχείο που χαρίζει ικανοποιητικό ήχο, ενώ στις αριστερές γρίλες κρύβεται το κεντρικό μικρόφωνο. Η δεξιά πλευρά του Mi 5S φιλοξενεί το Power και τα Volume Buttons, τα οποία αυτή τη φορά είναι σφιχτά, χωρίς να παίζουν να πατιούνται κατά λάθος, όπως στην περίπτωση του Mi 5. Στο πάνω μέρος της συσκευής υπάρχει θύρα ακουστικών, ενώ αισθητή η απουσία της θύρας υπερήθρων. Και τέλος αριστερά βρίσκουμε τη θύρα για τις 2 nano SIM που ανοίγει με το ειδικό εργαλειάκι. Η οθόνη του Mi 5S έχει μεταφερθεί αυτούσια από το Mi 5. Έτσι και εδώ έχουμε μια Full HD IPS 5,15 ιντσών οθόνη, η οποία όπως και στο Mi 5 μπορεί να μην έχει 2K ανάλυση, αλλά είναι από τις καλύτερες οθόνες που έχω δει αυτό το χρόνο. Με εκπληκτική ευκρίνεια, μεγάλες γωνίες θέασης, φανταστικά χρώματα και ικανοποιητικά υψηλή φωτεινότητα. Ενώ το γυαλί που καλύπτει την οθόνη του Mi 5S αυτή τη φορά είναι 2,5D, που σημαίνει ότι καμπυλώνει ελαφρώς στις άκρες, με αποτέλεσμα να δένει πιο όμορφα με το μεταλλικό σώμα της συσκευής, ενώ και τα bezels είναι πολύ μικρά. Πολύς λόγος όμως έχει γίνει για το γεγονός ότι η Xiaomi δεν αναφέρει ότι η οθόνη της συσκευής έχει προστασία από Gorilla Glass. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχει αντιχαρακτική προστασία άλλου κατασκευαστή, όπως έχει συμβεί στο παρελθόν και με άλλες συσκευές της εταιρείας. Και αποδεικνύεται τόσο από τα τεστ αντοχής που πραγματοποίησε το πιο γνωστό κανάλι σε αυτό το τομέα, σε συσκευές της εταιρείας οι οποίες δεν έχουν Gorilla Glass προστασία, όσο και από το βίντεο στο οποίο ο ίδιος ο πρώην Vice President της Xiaomi, Hugo Barra, εξηγεί πως η εταιρεία χρησιμοποιεί προστασία οθόνης από διαφορετικούς προμηθευτές, αλλά με τις ίδιες υψηλές προδιαγραφές. Τα link από τα συγκεκριμένα βίντεο θα τα βρείτε στην περιγραφή. Επιπλέον, κάτω από την οθόνη βρίσκεται το Home Button, το οποίο δεν είναι πλέον φυσικό και ενσωματώνει τον αισθητήρα ανάγνωσης δαχτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος είναι τεχνολογίας Ultrasonic της Qualcomm. Ήδη από τα προηγούμενα βίντεο που έχω κάνει για τη συσκευή, αρκετοί από εσάς με ρωτάτε πως είναι η επιδόση του αισθητήρα. Αυτό που έχω διαπιστώσει σε σχέση με άλλους αισθητήρες είναι ότι πρέπει να τοποθετείτε το δάχτυλό σου με τον ίδιο προσανατολισμό που κάνετε και το στάρισμά του. Οπότε, αν σετάρατε τον αισθητήρα τοποθετώντας το δάχτυλό σας κάθετα επάνω σε αυτόν, τότε πρέπει να το τοποθετείτε κάθετα και για να το ξεκλειδώσετε. Γιατί αν το τοποθετήσετε οριζόντια, μπορεί να μην το αναγνωρίσει. Το πρόβλημα αυτό λύνεται απλά προσθέτοντας το ίδιο δάχτυλο δεύτερη φορά, απλά αυτή τη φορά οριζόντια. Επίσης, λόγω της φύσης του υλικού, το οποίο είναι πολύ ολισθηρό, καθώς και του σχεδιασμού του αισθητήρα, πολλές φορές τοποθετούσα σε λάθος θέση το δάχτυλό μου. Ειδικά στις περιπτώσεις που το έκανα χωρίς να βλέπω, με αποτέλεσμα να μην ξεκλειδώνει. Αλλά γι' αυτό δεν ευθύνει το αισθητήρας. Από εκεί και πέρα είναι σχετικά γρήγορος, απλά το αισθάνομαι ένα κλικ πιο αργό από το Mi 5. Αυτό όμως ισοφαρίζει από το γεγονός ότι είναι always on, ενώ στο Mi 5 πρέπει πρώτα να ενεργοποιήσετε την οθόνη.
Όσον αφορά την κύρια κάμερα, μπορεί κάποιοι από εσάς να θεώρησαν ότι υποβαθμίστηκε, μιας και από τα 16 MP του Mi i5 έπεσε στα 12, αλλά τα πράγματα δεν είναι έτσι. Μιας και το Mi i5s εξοπλίζεται με τον IMX378 αισθητήρα της Sony, τον οποίο φοράει και το Google Pixel με διάφραγμα φακού f2, Ace, Face Detection Autofocus και διπλό Dual Tone LED Flash. Στα έξτρα και χειροκίνητες ρυθμίσεις για τους πιο έμπειρους που προσφέρουν πλήρη έλεγχο στις φωτογραφίες μας, καθώς και τα 17 διαφορετικά φίλτρα με live preview. Οι επιδόσεις κάμερας του Mi i5s είναι εξαιρετικές όσο ο περιβάλλοντος φωτισμός είναι καλός, με αρκετή λεπτομέρεια, φυσικά χρώματα και δυναμικό εύρος που έχω συναντήσει μόνο σε συσκευές διπλάσιας αξίας. Ενώ σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, αν και είναι βελτιωμένες σε σχέση με το Mi i5, δεν είναι σε θέση να επιτύχει τα επίπεδα θορύβου συσκευών όπως το S7, ενώ με τη χρήση flash το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Στο κομμάτι του βίντεο η ποιότητα των λήψεων τόσο σε 4K όσο και σε 1080p είναι πολύ υψηλή και άμεσα συγκρίσιμη με αυτή άλλων ναυαρχίδων. Εκεί που σίγουρα έγινε μια υποβάθμιση είναι η σταθεροποίηση εικόνας, μιας και απουσιάζει το 4-axis noise του Mi i5. Παρ' όλα αυτά η ηλεκτρονική σταθεροποίηση, αν και όχι άριστα, κάνει αρκετά καλά τη δουλειά της, ενώ είναι διαθέσιμη ακόμη και στην εγγραφή των 4K βίντεο. Ας κάνουμε και λίγο jogging για να δούμε τις επιδόσεις του σταθεροποιητή εικόνας. Ενώ παρά τα όσα διαβάζω, η συσκευή είναι ικανή για slow motion βίντεο 120 fps στα 1080p. Τέλος, με την τεχνολογία Ultra Pixel μπροστινή κάμερα μπορείτε να τραβήξετε ικανοποιητικότατα τις φωτογραφίες. Στον τομέα των επιδόσεων το Xiaomi i5s παίρνει άριστα, μιας και εξοπλίζεται με ένα από τα πιο δυνατά chipset της αγοράς, το Snapdragon 821, ο οποίος μπορεί να μην είναι ο Snapdragon 835 του Mi i6, αλλά το ότι η LG επέλεξε να χρησιμοποιήσει το ίδιο chipset για το LG G6, δηλαδή την ναυαρχίδα της για το 2017, νομίζω ότι λέει πολλά. Όσον αφορά τη μνήμη, η Xiaomi αποφάσισε να κάνει το εξής παράδοξο. Επέλεξε να εξοπλίσει με 3GB RAM την έκδοση με τα 64GB εσωτερικού χώρου και με 4GB RAM σε εκδόσεις των 32 και 128GB. Έτσι, σε συνδυασμό με τη μη επεκτάσιμη μνήμη, η προτίμηση των αγοραστών για την έκδοση 3GB 64 ήταν προφανής, με τις άλλες δύο εκδόσεις να μένουν στα ζήτητα. Εδώ να σημειώσω ότι παρόλα τα 3GB RAM της έκδοσης που κρατάω στα χέρια μου, η συσκευή κάνει την καλύτερη διαχείριση μνήμης από όλες τις συσκευές της Xiaomi που έχουν περάσει από τα χέρια μου. Φυσικά όλα αυτά, σε συνδυασμό με την πανίσχυρα Adreno 530, σας δίνουν τη δυνατότητα να παίξετε και τα πιο απαιτητικά και βαριά παιχνίδια χωρίς κανένα πρόβλημα. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω ότι οι ελαφρώς ψηλότερες θερμοκρασίες της συσκευής στο gaming σε σχέση με το Mi i5 δικαιολογούνται από τη μεταλλική κατασκευή, η οποία μεταδίδει και υποβάλλει πιο εύκολα τη θερμότητα. Στο θέμα της συνδεσιμότητας, η Xiaomi για ακόμη μια φορά δεν έχει προσθέσει υποστήριξη για την μπάντα των 800 MHz στο 4G. Από εκεί και πέρα θα βρείτε Dual Band Wi-Fi, Bluetooth 4.2, GPS με AGPS και GLONASS, πύρα USB Type-C και NFC. Ένα από το νέο μοντέλο απουσιάζει και η θύρα υπερήθρον. Όσον αφορά την αυτονομία, τα 3200 mAh της μπαταρίας του Xiaomi Mi i5s είναι αρκετά για να σας προσφέρουν 5 με 6 ώρες οθόνης ή αλλιώς με πλήρη μέρα βαριάς χρήσης ή 2 αν είστε πιο χαλαροί μαζί του. Ενώ με τη βοήθεια του Quick Charge 3 θα χρειαστείτε 40 λεπτά για να φορτίσετε το 70% και κάτι λιγότερο από 1,5 ώρα για μια πλήρη φόρτιση. Στο κομμάτι του software, η συσκευή έρχεται με την 8η έκδοση MIUI, η οποία στην περίπτωση Global Stable ROM βασίζεται ακόμη στο Android 6, ενώ και οι διαθέσιμες γλώσσες είναι περιορισμένες, κάτι που αναμένεται να αλλάξει στην επόμενη αναβάθμιση λογισμικού, η οποία δεν θα αργήσει.
Κύρια χαρακτηριστικά της νέας έκδοσης είναι το ανανεωμένο user interface με προτίμηση στα παστέλ χρώματα, η αισθητά βελτιωμένη notification bar με σωματωμένες πληροφορίες καιρού στο πάνω μέρος της, στην οποία στην έκδοση του λογισμικού της συσκευής μου σε αντίθεση με το Mi i5 τα toggle περιορίζονται σε μόνο μία σειρά, και κάποιες νέες λειτουργίες όπως το Second Space, το οποίο σας επιτρέπει να έχετε δύο ξεχωριστές και αυτόνομες επιφάνειες εργασίας. Η εναλλαγή μεταξύ τους μπορεί να γίνει είτε με τη χρήση κωδικού, ή με το μοναδικό για αυτή την επιφάνεια αποτύπωμα που έχει ορίσει ο χρήστης. Το Dual Apps που σας επιτρέπει να χρησιμοποιείτε μια εφαρμογή με πολλαπλούς λογαριασμούς, καθώς και το Quick Ball, το οποίο είναι μια floating συντόμευση, το οποίο σας δίνει άμεση πρόσβαση σε επιλεγμένες ενέργειες από οποιοδήποτε σημείο της συσκευής. Ενώ όπως είναι γνωστό, όλες οι εφαρμογές και τα παιχνίδια που κατεβάζετε από το Play Store εγκαθίστανται στις κεντρικές οθόνες, αφού δεν υπάρχει App Drawer. Συνοψίζοντας, αν ρωτήσετε εμένα, το Xiaomi Mi 5S δεν είναι μια παραλλαγή ή απλώς μια βελτιωμένη έκδοση του Mi 5, όπως συνέβη στην περίπτωση του OnePlus 3 και του OnePlus 3 TAF, αλλά μια εντελώς καινούργια και διαφορετική συσκευή που δεν μοιάζει καν στο Mi 5. Έχει ποιοτικότερη και πιο στιβαρή κατασκευή, βελτιωμένες φωτογραφικές επιδόσεις σε όλες τις συνθήκες, πολύ καλύτερη λήψη βίντεο που ανταγωνίζεται μεγάλα ονόματα του χώρου, ενώ απουσιάζει ο οπτικός σταθεροποιητής εικόνας 4 αξώνων του Mi 5. Παρ' όλα αυτά, η ηλεκτρονική σταθεροποίηση, αν και όχι άριστα, κάνει αρκετά καλά τη δουλειά της. Στον τομέα όμως που είδα πραγματικά μεγάλη διαφορά είναι η επιδόση των δύο συσκευών, με το Mi 5S να αποδεικνύεται πολύ πιο γρήγορο στο άνοιγμα και τις εναλλαγές μεταξύ των εφαρμογών, αν και είναι κάτι που δεν το περίμενα, μιας και ο Snapdragon 821 είναι απλά μια υπερχρονισμένη έκδοση του Snapdragon 820, κάτι που αποδεικνύει ότι κάτι τρέχει με το software του Mi 5. Και για να σας προλάβω, έχω την Prime έκδοση του Mi 5. Αυτό ήταν λοιπόν το αναλυτικό review του Xiaomi Mi 5S. Ποια είναι η άποψή σας για τη συσκευή? Αξίζει κάποιος να ξοδέψει κάτι παραπάνω για να αποκτήσει το Mi 5S αντί του Mi 5? Πριν απαντήσετε, δείτε πρώτα τα συγκριτικά ταχύτητας και κάμερας ανάμεσα σε αυτές τις δύο συσκευές που θα βρείτε στο τέλος αυτού του βίντεο. Και φυσικά αν σας άρεσε το review μου, κάντε like και subscribe για περισσότερα νέα βίντεο.